Περισσότερες είναι basic. Παιδιά, Τι basic ρε μαλάκες. παιδιά, είναι Τι χέρι basic. τα Δεν του χαίρομαι. δεύτερου καλύτερου παίχτη στην ιστορία του Τι ποδοσφαίρου. λέτε τώρα ρε μαλάκα. Γι' αυτό εντάξει μέσα ρο Περίμενε. φέραμε. Μέσα ρο φέραμε. 19 στα 24. Καλό, καλό. Μέση. Λίο Μέση. Οκ. Είδες Παιδιά, καρτάρα. οκ, Φέρε λοιπόν, μέσα, λοιπόν, μέσα. Καλό. Πρέπει να αγγίξουμε Παιδιά, μέσα. είναι heritage. Αυτή είναι λίγο λιγότερο σπάνια από αυτές. Έτσι. Όχι Απλά περισσότερο. είναι λίγο λιγότερο σπάνια. Είναι... Αυτή είναι Απλώς- ένα προς ένα, η άλλη... Α, Έχει το prestige, έχει το prestige αυτού εδώ του Λίγο κυρίου. πιο κάτω. Κάπου εδώ. Ναι. Αυτού του κυρίου εδώ πέρα. Ναι. Έτσι, δείξτε τον καλά να φαίνεται. Του Μέσαρου. Ο οποίος, παιδιά, εντάξει, όλοι το ξέρουμε. Goat. Είναι ένας από τους καλύτερους παίκτες όλων των εποχών. Τώρα οι απόψεις συζητήσονται, εμείς τον βάζουμε δεύτερο. Ο Τάσος τον βάζει Δεν είναι και του πρώτο. Ρονάλντο να Τι γίνει. πειράζει. λέτε, ρε παιδιά, Θα γυρίσει κάτσε σου να το τηλεοπίσω.